Είμαι στο λεωφορείο λοιπόν και είναι δύο κυρίες δίπλα. Άθελά μου, άκουσα την κουβέντα τους, μιλάγανε για τα τέμπη και τους είπα και εγώ τι πιστεύω, ότι το έντονο φλάς αυτό υποδεικνύει ότι κάτι έγινε, ήταν τα χημικά, ήταν άλλο τρένο. Το τρένο φάντασμα που λένε με το παράνομο φορτίο. Έτσι, ένα ατύχημα να γίνει στην Πατησίων, δύο τελιβεράδες να τρακάρουνε, πάει πραγματογνώμονας. Εκεί πεθάναν τόσοι άνθρωποι. Όλα τα επιμελητήρια όλων των πόλεων στην Ελλάδα έχουν πραγματογνώμονες για το κάθε τι. Και εκεί δεν πήγε ούτε ένας πραγματογνώμονας. Πέρασε όλο το θέμα στον Ντούκου και όλοι ασχολούνται με την μπάλα και τις κολάρες και τα BMW. Να δούμε τις κυρίες λίγο τι έχουν να πούνε. Ωραία, δεν πειράζει. Θα δείχνω εμένα. Ξέρεις τι, εμένα δείχνει, να δες το για να δεις εμένα δείχνει. Μπορείς να μου πεις αυτό που μου είπες πριν? Ότι κανείς δεν θα τιμωρηθεί. Ναι. Ότι φύγαν τόσες ζωές και είναι κρίμα. Ναι. Και όταν θα είναι πάλι για εκλογές θα τρέχουν όλοι να ψηφίσουν. Απλά τα πράγματα. Γιατί ο Έλληνας κοιμάται, θέλει να κοιμάται. Τον βολεύει, είναι βολεψάκιας. Το ξέρω. Το ξέρω. Φτιάχνω ιστοσελίδες και e-shop και πολλές δουλειές μου είναι σε καφέ στο Σύνταγμα. Και όλος ο κόσμος ασχολούνται με το ποδόσφαιρο, το μπάσκετ, τις πιτσιρίκες, κανείς με πολιτική και τα κοινά. Κυρία μου, εσείς θα θέλετε να πείτε τίποτα? Συγκάλυψη έγινε. Μεγάλη συγκάλυψη. Μα είναι δυνατόν αυτό? Και ατιμωρησία εντελώς. Και ατιμωρησία. Κι άσε που ήταν σάπιο ένα σύστημα όλο όσε και λέγανε μετά φταίει ο σταθμάρχης, φταίει ο τέτοιο, μην πω τώρα τι κουνιέται, ωραία. Κουβαλάγανε χημικά, παράνομα υλικά. Το άλλο τρένο βέβαια, αυτή η έντονη φλασιά που έγινε όταν κατά τη σύγκρουση, εμένα μου λέει ότι δεν γίνεται να είναι και 10 φορές να ζήγησαν τα δύο τρένα περισσότερο και 10 φορές πιο γρήγορα περισσότερα να πηγαίνανε, θα γινόταν μπορεί έκρηξη, μπορεί κάτι, θα είχαν φλόγες, θα είχαμε φωτιές. Τέτοια έντονη φλασιά δεν είχαμε. Αυτό ήταν χημική έκρηξη. Και οι άνθρωποι όλοι που πεθάνανε από έλλειψη οξυγόνου είναι από την υπερθέρμανση της έκρηξης των χημικών. Όλο το οξυγόνο ρουφιέται από την θερμότητα για να δημιουργηθεί ωραία η υπερθέρμανση, η φωτιά. Λοιπόν, και γι' αυτό βρίσκονται όλοι ξαφνικά μέσα σε μια σφαίρα που δεν υπάρχει αέρας. Μου είπες είχες και έναν άνθρωπο απάνω στο τρένο. Ναι, γνωστό. Δυστυχώς απεβίωσε και αυτός. Και όλοι ασχολούμαστε με την μπάλα